Γεια σας, είμαι η Χαρά, είμαι Γεωπόνος και σας καλωσορίζω στο κανάλι μου. Στο σημερινό βίντεο θα κάνουμε ένα διάλειμμα από τις πράσινες δουλειές, γιατί ήταν αρκετά κουραστικές, και θα μιλήσουμε για ένα φυτό από τα τελευταία που ήρθαν στην συλλογή, το υποαίσθες φυλλοστάχια. Λοιπόν, για αρχή να σας πω ότι το υποαίσθες δεν το επέλεξα εγώ, μου το έφερε στο σπίτι η φίλη μου η Ιφηγένεια ως δώρο, αλλά μου αρέσει πάρα πολύ. Βέβαια θεωρώ πως είναι ένα φυτό το οποίο δεν κάνει για ανθρώπους οι οποίοι τώρα ξεκινάνε να ασχολούνται με τα φυτά και δεν έχουν κάποια εμπειρία. Και αυτό γιατί θα παρατηρήσετε ότι άμα του λείψει το νερό λιποθυμάει. Θα σας βάλω και φωτογραφίες, γενικά είναι πάρα πολύ αστείο. Αλλά άμα μετά το ποτίσεις θα ξανασηκωθεί και θα ξαναζωντανέψει. Αλλά φαντάζομαι ότι 1, 2, 3, 5, 10 κάποια στιγμή δεν θα ξαναζωντανέψει. Θα έρθει η στιγμή που δεν θα σε ξανασυγχωρέσει για το λάθος που έκανες να μην το ποτίσεις όταν έπρεπε. Οπότε πιστεύω ότι είναι για ανθρώπους οι οποίοι μπορούν να εντοπίσουν τα σημάδια του ότι του λείπει νερό πιο γρήγορα, έτσι ώστε να το ποτίσουν πιο γρήγορα. Να σας πω ότι στο προηγούμενο βίντεο, στις πρώτες πράσινες δουλειές, το μεταφέραμε σε πον και από τότε που το έβαλα σε πον δεν έχει ξαναλιποθυμήσει σε μένα. Οπότε θεωρώ ότι ήταν μια πάρα πολύ καλή επιλογή το πον στην προκείμενη περίπτωση. Το υποαίσθες ανήκει στην οικογένεια Ακανθάτσα και κατάγεται από τη Νότια Αφρική, τη Μαδαγασκάρη και τη Νοτιοανατολική Ασία. Είναι υφελές, δηλαδή αυτό σημαίνει ότι δεν ρίχνει τα φύλλα του μόνο μιας, και επίσης βγάζει κάτι ροζ μοβ άνθη και μετά έρχεται ένας μικρός καρπός με πάρα πολλά σπόρια. Βέβαια δεν γνωρίζω να σας πω αν φτάνει στο στάδιο του καρπού μέσα στο σπίτι και θα σας εξηγήσω λίγο αργότερα γιατί. Όσον αφορά την φροντίδα τώρα, θέλει μια φωτεινή θέση, χωρίς όμως να το χτυπάει απευθείας ο ήλιος, γιατί όπως θα παρατηρήσετε έχει ένα αρκετά λεπτό φύλλωμα, το οποίο θα πάθει εύκολα κάποιο έγκαυμα αν έχουμε έτσι πολύ έντονη ηλιακή ακτινοβολία. Όσον αφορά το χώμα, καλό θα ήταν γενικά να μην στεγνώνει ανάμεσα στα ποτίσματα, χωρίς όμως να γίνονται υπερβολές, γιατί τότε θα έχουμε σάπισμα. Αλλά εδώ έρχεται το σημείο να σας πω ότι το πον θεωρώ πως είναι η καλύτερη επιλογή στην προκείμενη περίπτωση, διότι το φυτό συγκεκριμένα το δικό μου φαίνεται να πηγαίνει μια χαρά εδώ πέρα. Επίσης να σας πω ότι κανονικά κάθε λίγες εβδομάδες πρέπει να κόβουμε τις κορυφές έτσι ώστε να φουντώνει από κάτω, διότι αλλιώς θα γίνει αρκετά ψηλό και πιστεύω ότι αν όντως, το δικό μου τώρα σε αυτή τη φάση που είναι εντάξει, αλλά άμα ψηλώσει λίγο ακόμα και δεν το κόψω, θεωρώ ότι θα αρχίσει να λιγάει πάρα πολύ, διότι δεν νομίζω ότι αυτός ο βλαστός ο λεπτός μπορεί να το κρατήσει, οπότε κάποια στιγμή λίγο αργότερα θα το κόψω και εγώ. Στα άσχημα νέα της ημέρας τώρα, να σας πω ότι είναι ένα φυτό το οποίο δεν ζει για πάντα. Είναι ένα φυτό που πρακτικά ο βιολογικός του κύκλος είναι περίπου 1 με 2 χρόνια και αφού ανθίσει μετά πέφτει σε αδράνεια και μετά τελειώνει τον βιολογικό του κύκλο. Αυτός είναι ο λόγος που σας είπα και πριν ότι συνήθως οι άνθρωποι που το έχουν μέσα στο σπίτι δεν το αφήνουν να ανθίσει. Δηλαδή με το που αρχίσει και βγάζει μπουμπούκια κτλ. Τα κόβουν έτσι ώστε να το προλάβουν να μην ολοκληρώσει το βιολογικό του κύκλο. Οπότε γι' αυτό δεν ξέρω άμα μέσα στο σπίτι βγάζει καρπούς. Παρ' όλα αυτά, από την έρευνα που έκανα, κάποιοι λένε ότι το έχουν κρατήσει περίπου για 2,5 με 3 χρόνια εφόσον κόβουν τα άνθη. Να σας πω ότι επίσης άμα θέλετε να κάνετε propagation, να κάνετε πολλαπλασιασμό, μπορείτε απλά να κόψετε σημεία, να βγάλετε τα κάτω φύλλα και να το βάλετε στο νερό. Όταν αρχίσει και βγάζει μικρές ριζούλες μπορείτε να το μεταφυτέψετε σε χώμα ή σε πον. Επίσης, πριν τελειώσω αυτό το βίντεο, θέλω λίγο να ξεκαθαρίσουμε κάποια πράγματα, διότι παρατήρησα ότι στα social media υπάρχει ένα τεράστιο μπέρδεμα. Αυτό είναι η ρεσίνη.
Η ρεσίνη ανήκει στην οικογένεια Amaranthacea και το γένος η ρεσίνη. Αυτό είναι μια φυτόνια. Η φυτόνια ανήκει στην ίδια οικογένεια με το υποέστες, στην οικογένεια Acanthaceae, και ανήκουν και τα δύο και στην ίδια ομοιογένεια, την Justicia. Αλλά είναι δύο τελείως διαφορετικά γέννη. Αυτό είναι η φυτόνια και αυτό είναι η υποέστες. Και τα τρία αυτά φυτά έχουν σχεδόν τις ίδιες ιδιότητες. Έτσι, λιποθυμάνε όταν τους λείπει νερό, είναι ό,τι πρέπει για τεράριουμ, γιατί θέλουν έτσι αυξημένη υγρασία, οπότε χρησιμοποιούνται πάρα πολύ από ανθρώπους οι οποίοι έχουν τεράριουμ και τα βάζουν μέσα σε γυάλες. Έχουν δηλαδή και αυτήν την σχεδόν ίδια όψη. Αλλά παρατήρησα στο ίντερνετ ότι πάρα πολλοί κόσμος δεν ξέρει ποιο από τα τρία πρακτικά φυτά έχει, είτε γιατί όντως δεν ξέρει τι φυτό είναι ή γιατί ονομάζει κάποιο με το όνομα κάποιου άλλου. Οπότε, επειδή εγώ θέλω να ξέρω τι φυτά έχω στην συλλογή μου, αυτός είναι και ο λόγος που σας λέω αυτά τα τρία φυτά για να μπορέσετε να τα ξεχωρίσετε πιο εύκολα και να ξέρετε ποια φυτά έχετε στην συλλογή σας. Για το τέλος να σας πω ότι είναι ένα πολύ όμορφο φυτό, το οποίο βγαίνει και σε άλλα χρώματα. Υπάρχουν και άλλες ποικιλίες που έχουν πιο κόκκινο, πιο άσπρο ή πιο έντονο ροζ. Εμένα, όπως βλέπετε, το χρώμα έχει λίγο ξεθοριάσει και αυτό σημαίνει ότι του λείπει φως. Οπότε να ξέρετε ότι άμα το χρώμα αρχίζει και ξεθοριάζει κάπως, μάλλον χρειάζεται μια λίγο πιο φωτεινή θέση. Επίσης, να σας πω ότι είναι ένα αρκετά φθηνό φυτό. Οπότε, άμα σας αρέσει και άμα σας αρέσουν τα φυτά με χρώμα, σίγουρα θα μπορέσετε να το βρείτε και να το βάλετε στη συλλογή σας. Αυτά λοιπόν για το υποέστες στο σημερινό βίντεο. Εγώ να σας πω ότι δεν θα το αφήσω φέτος να ανθίσει, γιατί σιγά σιγά πλησιάζει ο καιρός. Η άνθηση γίνεται τέλος καλοκαιριού με αρχές φθινοπόρου. Σίγουρα για φέτος λοιπόν δεν θα το αφήσω να ανθίσει, αν όντως έχει την τάση να ανθίσει, για του χρόνου θα δούμε. Αυτά λοιπόν από μένα σήμερα. Μην ξεχάσετε να κάνετε follow, like και subscribe για περισσότερο περιεχόμενο. Είμαι η Χαρά και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!